Η σημερινή ημέρα είναι πράγματι ένας σταθμός για τη ζωή μου, διότι σαν και σήμερα, μπροστά από 5 χρόνια, η μέρα της μνήμης του Οσίου Λουκά, η Εκκλησία της Ελλάδος, η ιεραρχία της Εκκλησίας της Ελλάδος, με εξέλεξε Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και πάσης Ελλάδος, και έτσι τελειώνει η διαδρομή μου στη Μητρόπολη Θηβών και Λεβαδίας και έρχομαι στην Αθήνα. Ευχαριστώ τον Θεό, ευχαριστώ τους Αγίους αδελφούς ιεράρχες που με επέλεξαν και ευχαριστώ τους ανθρώπους όλους, τους συνεργάτες όλους που αυτά τα 5 χρόνια προσπαθήσαμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε περισσότερο. 2 ήταν οι τομείς εκείνοι οι οποίοι με απερόφησαν. Πρώτα απ' όλα η Αρχιεπισκοπή Αθηνών και μετά η διοίκηση της Εκκλησίας της Ελλάδος, αφού είμαι πρόεδρος της ιεραρχίας και της Διαρκούς Ιεράς Συνόδου. Κατέβαλα κάθε προσπάθεια ώστε και στον ένα τομέα και στον άλλο να δώσω ό,τι μπορώ περισσότερο. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους όσους μου συμπαραστάθηκαν. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους ανθρώπους αυτούς που σήμερα μίλησαν για μένα και δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Υπόσχομαι ότι όσα χρόνια επιτρέψει ο Θεός να διακονώσω αυτή τη θέση, η πατρίδα είναι πάνω από όλα, η Εκκλησία μας επίσης, και τους 2 αυτούς πυλώνες, τους 2 αυτούς χώρους, την Αρχιεπισκοπή Αθηνών και την διοίκηση τη γενικότερη της Εκκλησίας μας, θα προσπαθήσω με όλες μου τις δυνάμεις να τις διακονήσω.